Τι λέει? Καλά. Για μένα ο σχολικός εκφοβισμός είναι κάτι πολύ σοβαρό. Είστε έτοιμοι? Όταν πειράζεις κάποιον, όταν κάνεις κάτι παρά τη θέλησή του. Ο σχολικός εκφοβισμός για μένα είναι πόνος, φόβος και ντροπή. 10 χρόνια πριν, μαζί με συμμαθητές μου, οργανώσαμε ένα project short film για το σχολικό εκφοβισμό. Και 10 χρόνια μετά, ερχόμαστε εδώ να κάνουμε κάτι πολύ πιο μεγάλο, ένα πολύ δυνατό μήνυμα στη κοινωνία. Πρέπει να σου πω ότι ενθουσιάστηκα πάρα πολύ, γιατί ήταν πάρα πολύ συνεργάσιμη όλη την ομάδα. Πραγματικά κατάλαβαν και αντιμετώπισαν το πρόβλημα του bullying πάρα πολύ σοβαρά και γι' αυτό σήμερα είμαστε εδώ και γυρνάμε αυτό που γυρνάμε. 4-1 έναντι! Ναι! Και θεωρώ ότι κατάλαβαν ακριβώς ποια είναι η πηγή του προβλήματος και πώς διορθώνεται το πρόβλημα του σχολικού εκφοβισμού. Είμαστε πιο ενημερωμένοι γι' αυτό. Το bullying δεν πρέπει να πάρει θέση στη ζωή μας. Παιδιά, μόνο λίγη ησυχία γιατί κάνουμε δηλώσεις. Ελάτε κάποιος μπροστά εδώ να κρατάει ησυχία. Εγώ μετακινώ το βαν. Ωραία, ο άλλος. Η ενδοσχολική βία και ο εκφοβισμός είναι ένα διαχωριστικό πρόβλημα. Υπήρχε, υπάρχει και τώρα έχει ενταθεί. Επειδή μια φορά είχα δει bullying, αυτό δεν μου είχε αρέσει καθόλου και γι' αυτόν τον λόγο όταν άκουσα για αυτό το project πήρα κατευθείαν μέρος. Being part of this project made me feel anxious, and even more so when I found out I was going to be one of the protagonists. Ένιωσα ωραία γιατί ήθελα από μικρή να συμμετέχω σε κάτι τέτοιο. Ωραία, κάτω! Για μένα είναι ωραίο να δουλεύω με τους συμμαθητές μου. Κάνουμε πολύ πλάκα και περνάμε πολύ ωραία. Το ευχαριστούνται πάρα πολύ τα παιδιά. Πέτασα υπέρα. Συνεργασία με τα παιδιά και αυτή τρομερή. Το να δουλεύω με τους μαθητές μου για ένα κοινό σκοπό μου αρέσει γιατί συνεργαζόμαστε ως ομάδα και καλυτερεύουμε μία άλλη ομάδα ανθρώπων. Όταν μας πρότεινε ο Μπόρις κάτι τέτοιο, το δεχτήκαμε με μεγάλη χαρά. Όλα τα παιδιά ήταν εδώ πέρα, από τις 2 που τελείωνε το σχολείο μέχρι και τις 5 και συμμετείχαν σε όλες τις πρόβες. Το μήνυμα που θα έδινα στα παιδιά της ηλικίας μου είναι πως όλοι είμαστε ίσοι και δεν θα έπρεπε να πάρει θέση το bullying στη ζωή μας. Let's go! Σε αυτόν τον άνθρωπο θα ήθελα να πω ότι η σιωπή είναι συνενοχή. Όλοι θα πληγωθούν. Το bullying δεν έχει κανένα καλό αποτέλεσμα. Κάτω, είσαι αστέρι. It's not a bad thing if you're doing what's right. So if you see something, say something. Μέσα από αυτό το βίντεο κατάλαβα πως Όλοι είμαστε ίσοι. δεν είναι σωστό να βοηθήσω, Κάτω! να μην το κάνουμε άλλο. Πέρασα πάρα πολύ ωραία Είναι μια πάρα πολύ καλή εμπειρία για όλους. και θα το ξανακάνω με πολύ μεγάλη μου χαρά. Ένα τέτοιο βίντεο μπορεί να βοηθήσει Your actions, your words, your decisions, they all make an impact, big and small. Θα ήθελα να πω σε κάποιον που δεν αντιδρά στο bullying να μιλήσω. Για να σταματήσουν να κάνουν bullying. Ρε, πώς είσαι έτσι, είσαι ό,τι να είναι. Ησυχία. 14, 15,